ένα υπέροχο ελληνικό τραγούδι από το μακρινό Καζακστάν, από τα σύνορα της Σοβιετικής Ένωσης προς την Κίνα. Το τραγούδι γράφεται το 1918. Το τραγούδι αναφέρεται στο διωγμό του ποντιακού ελληνισμού από το Κάρς του Καυκάσου. Μας το τραγουδούν δυο αδέρφια, δυο άγγελοι από το μακρινό Καζακστάν, ο Νίκος και ο Γιάννης Γεωργιάδης. Κάθε χωρίον, στα χωράφια και σαρασιά, σκουντούλιζαν τα χασχασιά. Τα χωριά να εξέρναν το έντανε και τη γαρσή τα χωριά, μοναστήρια, εκκλησία, σκουλοπόμαμαν και ελληνικά σχολεία. Μοναστήρια, εκκλησία, σκουλοπόμαμαν και ελληνικά σχολεία. Σαν το πяте μετερίων, σιγάρσι κάθε χωρίον, στα χωράφια και σαρασιά, σκουντούλιζαν τα χασχασιά. Ταράσια, σοβερίμα επέμνανε και τη γαρσή ταράσια, και πόσα καημούς και φεκάνε πουλοπόμαμαν σιγάρς λιδιόψια. Πόσα καημούς και φεκάνε πουλοπόμαμαν σιγάρς λιδιόψια. Σαν το πяте μετερίων, σιγάρσι κάθε χωρίον, στα χωράφια και σαρασιά, σκουντούλιζαν τα χασχασιά.